Καλώς ορίσατε στο ηλεκτρονικό κατάστημα της United Nails. Στο προηγούμενο βίντεο είχαμε αναλύσει την ενότητα το καλάθι μου. Εκεί είπαμε λοιπόν πως όταν έχουμε ολοκληρώσει τις αγορές μας και τις τσεκάρουμε, πατώντας το κουμπί ολοκλήρωση παραγγελίας, εμφανίζεται η σελίδα στην οποία πρέπει να καταχωρήσουμε τα στοιχεία μας για να αποστείλουμε την παραγγελία στη unitednails.gr. Όπως βλέπουμε να αναλύεται στο πάνω μέρος, ανά πάσα στιγμή μπορούμε να πατήσουμε το κουμπί ακύρωση που βρίσκεται κάτω δεξιά και να επιστρέψουμε πάλι στην ενότητα το καλάθι μου. Εφόσον έχουμε ολοκληρώσει την καταχώρηση των στοιχείων μας, μπορούμε να πατήσουμε το κουμπί αποστολή παραγγελίας που βρίσκεται και αυτό κάτω δεξιά και να αποστείλουμε την παραγγελία μας στη unitednails.gr. Αριστερά από τα κουμπιά αυτά βρίσκονται πάλι τα πληροφοριακά στοιχεία της συνολικής ποσότητας των προϊόντων που υπάρχουν στο καλάθι μας και της συνολικής αξίας αυτών των προϊόντων. Αρχίζοντας από πάνω λοιπόν, πρέπει να καταχωρήσετε το ονοματεπώνυμό σας, το email σας, τη διεύθυνσή σας, την τοποθεσία που βρίσκεστε, τον ταχυδρομικό κωδικό και 2 πεδία τηλεφώνων. Το τηλέφωνο 1 είναι υποχρεωτικό, το τηλέφωνο 2 είναι προαιρετικό. Εφόσον υπάρχει όμως, καλό είναι να καταχωρηθεί. Μετά επιλέγετε τον τρόπο παραλαβής των προϊόντων σας. Υπάρχουν 3 επιλογές. Πόρτα-πόρτα, παραλαβή από κατάστημα ή ταχυδρομικός. Πόρτα-πόρτα σημαίνει αποστολή από την unitednails.gr με courier. Παραλαβή από το κατάστημα σημαίνει ετοιμάζετε η παραγγελία σας, παραμένει στο κατάστημα και περνάτε από το κατάστημά μας και την παραλαμβάνετε. Η επόμενη επιλογή είναι ταχυδρομικός και εκεί λοιπόν η unitednails.gr, εφόσον παραλάβει την παραγγελία σας την αποστέλει με το ταχυδρομείο. Τώρα, εάν τα προϊόντα αυτά προορίζονται για επαγγελματική χρήση, δηλαδή για πώληση, πρέπει να εκδοθεί τιμολόγιο. Στα στοιχεία του τιμολογίου λοιπόν, καταχωρείτε την πλήρης επωνυμία της εταιρείας ή το ονοματεπώνυμο πάλι εφόσον είναι ατομική επιχείρηση, το επάγγελμά σας, τον αριθμό του φορολογικού μητρώου και τη ΔΟΗ όπου ανήκει η επιχείρησή σας. Να θυμάστε, αυτά τα 4 στοιχεία, πλήρης επωνυμία, επάγγελμα, αριθμός φορολογικού μητρώου και ΔΟΗ, συμπληρώνονται μόνο εφόσον προορίζονται για επαγγελματική χρήση τα προϊόντα, για έκδοση τιμολογίου δηλαδή. Εφόσον έχουμε ολοκληρώσει όλα τα απαιτούμενα στοιχεία που αναφέραμε, πατάμε πλέον το κουμπί αποστολή παραγγελίας και η παραγγελία σας θα παραληφθεί από την unitednails.gr.